ελληνικών ορών συνιστάμενων προς εκατέρους, κίνησης αυτή μεγίστη της έλης συνεγένετο και μέρη τινή των βαρβάρων, ως υπήν επιπλήστων ανθρώπων. Τούτου του πολέμου μήκος μέγα προύβη και παθήματα ξυνινέχθε γενέσθε εν αυτό τη Ελλάδη, ία ουχ έτερα εν ίσο χρόνο. Πόλεις ηρημώθησαν, εμέν υποβαρβάρων, εδέ υποσφών αυτών αντιπολεμούντων, και φυγέ και φόνος ανθρώπων και πόλεμος και στάσεις και έρηδες. Σεισμών τεπέρι ή επιπλήστον άμα μέρος γης και ισχυρότατη η αυτή επέσχον, ηλίουτε εκλήψεις επικνότερε αυχμή και απ' αυτόν λοιμή και ή ουχ οίκιστα βλάψασα και μέρος τη φθήρουσα λιμώδης νόσος. Την αληθεστά την πρόφασιν αφανεστά την δε λόγο τους Αθηναίους ηγούμε μεγάλους γιγνωμένους και φόβων παρέχοντας της λακεδαιμονίης αναγκάσε εστω πολεμήν. Και εγώ, ο Θουκυδίδης, Αθηναίος πολίτης, συνέγραψα τον πόλεμο των Πελοποννησίων και των Αθηναίων, πως αυτοί πολέμησαν μεταξύ τους. Άρχισα στη συγγραφή αμέσως μόλις έφτασε, γιατί πίστεψα ότι αυτός ο πόλεμος θα ήταν μεγάλος και πιο αξιόλογος από όλους τους προηγούμενους. Διότι η σύραξη αυτή πήρε τεράστιες διαστάσεις. Ήταν η μεγαλύτερη που συνέβη ποτέ στην Ελλάδα και σε ένα μέρος του βαλκανικού κόσμου. Η Αθήνα, η Σπάρτη, η Πλάτεα, η Επίδαμνος, η Κέρκυρα. Η βαθύτερη αιτία του πολέμου, η Λευκάδα, αυτή που δεν λέγεται ανοιχτά, η Κόρινθο, είναι κατά τη γνώμη μου το ότι είχε αυξηθεί η δύναμη των Αθηναίων. η Ηλία. Αυτό ενέμενε φόβο στους Λακεδαιμονίους και τους ανάγκασε να πάρουν τα όπλα. το θέατρο του πολέμου, δημιγορίες, πρώτος αγορητής, αρχίδαμος, βασιλιάς των Λακεδαιμονίων. The theater of war, public orations, first speaker Archidamos, king of the Spartans. Peloponnesi, Kersimaki, Peloponnesians and allies. our fathers campaigned numerous times within the Peloponnese and outside, and the elders among us have had more than their share of war. Even so, our army is now at its strongest and best, and we have never marched out in greater force than this. Οι πρεσβύτεροι ανάμεσά μας δεν είναι άπειροι πολέμων. Όμως ποτέ δεν επιχειρήσαμε με μεγαλύτερη στρατιωτική δύναμη από την παρούσα. The whole of Greece is excited by our enterprise and watching it intently, willing us to succeed in our aims. Such is their hatred for Athens. We must not, then, fail to live up to our fathers or fall short of our own reputation. Χρέος μας να μην φάνουμε χειρότεροι των πατέρων μας, ούτε κατώτεροι της φήμης μας. Now, the city we are marching against is, like ourselves, at the height of its power. It is supremely equipped to defend itself, and we must have every expectation they will engage us in battle. Δεν εκστρατεύουμε εναντίον μιας ανίκανης πόλης. Πρέπει να περιμένουμε ότι θα βγει να μας αντιμετωπίσει. So remember, we are fighting a great city, and remember that on the result depends, for good or ill, the ultimate reputation we shall bring to ourselves and to our fathers. Να έχετε κατά νου ότι η εκστρατεία γίνεται εναντίον μιας υπερδύναμης. So, follow your leaders. Να ακολουθείτε πάντα και παντού τις εντολές των ανωτέρων σας. Be quick to obey orders. Να εκτελείτε αμέσως και ακριβώς τις διαταγές τους. Make discipline and security your absolute priority. Να τηρείτε την πειθαρχία και την επιφυλακή. And never forget, the most successful army is one that acts as a single body. Να δίνουμε την εικόνα ότι αν και πολλοί είμαστε ένα ενιαίο ανθρώπινο σώμα. Δεύτερος αγορητής, Περικλής Ξανθίπου, στρατηγός των Αθηναίων, αρχηγός των Δημοκρατικών. Second speaker Pericles, son of Xanthippus, general of Athens, leader of the Democratics. Άνδρες Αθηναίοι, ακούστε για το ζήτημα του πολέμου τι βάσεις διαθέτει ο καθένας για να καταλάβετε.
χειρόνακτες, αγρότες είναι οι Πελοποννήσιοι και δεν διαθέτουν ούτε δημόσια ούτε ιδιωτικά κεφάλαια. Έπειτα δεν έχουν πείρα από μακροχρόνιους και υπερπόντιους πολέμους, γιατί όντας φτωχοί κάνουν μόνο μικρής κλίμακας επιχειρήσεις. Ούτε να επανδρώσουν πολεμικά καράβια μπορούν, ούτε έχουν πρόσβαση στη θάλασσα. Σε μία μόνο μάχη, οι Πελοποννήσιοι και οι σύμμαχοί τους είναι ικανοί να αντιμετωπίσουν όλους τους Έλληνες. Είναι όμως ανίκανοι να πολεμήσουν εναντίον μιας δύναμης με διαφορετική μορφή οργάνωσης. Πώς λοιπόν άνθρωποι γεωργοί και όχι ναυτικοί μπορούν να πετύχουν κάτι αξιόλογο στη θάλασσα? Γιατί το ναυτικό είναι τέχνη και όπως κάθε άλλη τέχνη δεν πρέπει να ασκείται περιστασιακά, αλλά απαιτεί ολοκληρωτική αφιέρωση. Εμείς έχουμε πλοιάρχους Αθηναίους πολίτες και τους περισσότερους και καλύτερους κοπηλάτες σε όλη την Ελλάδα. Η κυριαρχία της θάλασσας είναι μεγάλο πράγμα. Έτσι πρέπει να σκεφτόμαστε. Να αφήσουμε τη γη και τα σπίτια και να περιφρουρήσουμε την πόλη και τη θάλασσα. Και μην κλαίτε για σπίτια και χωράφια, αλλά για τις ανθρώπινες ζωές. Γιατί δεν κάνουν αυτά τον άνθρωπο, αλλά ο άνθρωπος αυτά. Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι ο πόλεμος είναι αναπόφευκτος. Και να θυμόμαστε ότι από τους πιο μεγάλους αγώνες κερδίζονται οι μεγαλύτερες τιμές. Και για τις πόλεις και για τα άτομα. Δεν πρέπει λοιπόν να φανούμε κατώτεροι των πατέρων μας, αλλά να αντισταθούμε στους εχθρούς με κάθε τρόπο και να προσπαθήσουμε να μην παραδώσουμε στους απογόνους μας ένα μικρότερο κράτος. Μέρος πρώτο, 431 π.Χ. Εισβολή Θηβαίων στην Πλάτεα. Πράξη πρώτη. The first summer, 431 BC, Thebes attempts to seize Plataea. Act 1. Ανοίξεως, άνδρες Θηβαίοι, λίγο περισσότεροι από 300, εισβάλλουν περίπου την ώρα του πρώτου ύπνου στην Πλάτεα της Βιωτίας, πολυσύμμαχο των Αθηναίων. Διότι οι Θηβαίοι, γνωρίζοντας πως θα ξεσπάσει ο πόλεμος, θέλησαν να καταλάβουν ευνηδιαστικά την πόλη. Τις μυστικές συνεννοήσεις τις είχαν κάνει με τον ευρύμαχο Λεοντιάδου, άνδρα Θηβαίο με μεγάλη πολιτική δύναμη. Έτσι μπόρεσαν να μπουν χωρίς να γίνουν αντιληπτοί, αφού προηγουμένως δεν είχε τοποθετηθεί φρουρά, παρατάχθηκαν στην αγορά και ο Κήρυκας ελάλησε. Όποιος από εσάς επιθυμεί να συνταχθεί μαζί μας, ας ενώσει τα όπλα του με τα δικά μας. Νόμιζαν ότι με αυτόν τον τρόπο θα προσχωρούσε εύκολα σε αυτούς η πόλη. Όταν οι Πλατεείς κατάλαβαν ότι οι Θηβαίοι ήταν μέσα, κατατρώμαξαν και πίστεψαν, γιατί δεν έβλεπαν καλά μέσα στη νύχτα, ότι ήταν περισσότεροι αυτοί που είχαν μπει. Είμαστε σύμφωνοι! Δεχόμαστε τις προτάσεις σας! Είπαν οι Πλατεείς, αλλά όταν κατά τη διάρκεια των διαπραγματεύσεων κατάλαβαν ότι οι Θηβαίοι δεν ήσαν πολλοί, σκέφτηκαν ότι αν τους επιτεθούν, τότε εύκολα μπορούν να τους νικήσουν. Έτσι αποφάσισαν να το επιχειρήσουν, γιατί η πλειονότητα των Πλατεαίων δεν ήθελε να αποσταθήσει από τους Αθηναίους. Ποιο είναι το σχέδιο? Να μαζευτούμε στα κρυφά. Θα γκρεμίσουμε τις μεσοτυχίες
Δεν πρέπει να μας δούνε να γυρνάμε στους δρόμους. Με άμαξες θα φτιάξουμε το φράγμα. Λίγο πρωτού χαράξει αυγή! Ναι, λίγο πρωτού χαράξει η αυγή. Γιατί με το φως δεν ήθελαν να επιτεθούν με το φως, γιατί με το φως οι Θηβαίοι με το φως θα τους αντιμετώπιζαν πιο θαραλέα και οι ποιήσεις όρισαν ότι η νύχτα θα ήταν σίγουρα πιο φοβισμένη και σε μειονεκτικότερη θέση αφού δεν ήξεραν τα κατατόπια της πόλης. Λίγο πρωτού χαράξει η αυγή, όρμησαν από τα σπίτια τους τους Θηβαίους και εσύρασαν. Όταν οι Θηβαίοι κατάλαβαν ότι είχαν εξαπατηθεί, συσπυρώθηκαν και άρχισαν να αποκρούν τις επιθέσεις από όποιες πλευρές ερχόντουσαν. Οι πλατεείς όμως συνέχισαν με πολύ δύναμη τις επιθέσεις, ενώ οι γυναίκες και οι δούλοι, κραυγάζοντας και αλαλάζοντας, τους πετούσαν από τα σπίτια πέτρες και κεραμίδια. Οι γυναίκες και οι δούλοι, κραυγάζοντας και αλαλάζοντας, τους πετούσαν από τα σπίτια πέτρες και κεραμίδια. Και με την πολλή βροχή που είχε πέσει όλη τη νύχτα, πανικοβλήθηκαν και τράπηκαν σε φυγή. Έτρεχαν μέσα στα στενά της πόλης, αλλά οι δρόμοι ήταν θεοσκότεινοι και γεμάτοι λάσπη. Έτσι, οι περισσότεροι από αυτούς βρήκαν το θάνατο. Κάποιοι σκαρφάλωσαν πάνω στο τείχος, πήδηξαν και σκοτώθηκαν. Άλλοι βρήκαν την απειλή αφύλακτη και σπάζοντας το σύρτη με ένα τσεκούρι που τους έδωσε κάποια γυναίκα, βγήκαν απαρατήρητοι έξω. Όμως, οι πλατεείς τους σκότωναν εδώ και εκεί και σε άλλα μέρη της πόλης. Οι περισσότεροι έτρεξαν και χώθηκαν σε ένα κτίριο όπου έτυχε οι πόρτες να είναι ανοιχτές, νομίζοντας πως ήταν πύλες των τυχών που οδηγούσαν έξω. Όταν οι πλατεείς είδαν πως είχαν παγιδευτεί, άρχισαν να αναρωτιούνται αν έπρεπε να βάλουν φωτιά στο κτίριο. Θα τους βάλουμε φωτιά, θα τους κάψουμε σαν τα ποδίκια. Μην να τους κάνουμε κάτι άλλο. Απέχει δε η πλάτεια των Θηβών στα 2,70. Απέχει δε η πλάτεια των Θηβών στα 2,70. Ο στρατός των Θηβών ήταν ήδη στον δρόμο όταν τα νέα τους έφτασαν και έτρεξαν να τους σώσουν. Όμως, ο ασωπός είχε πλημμυρίσει από τη βροχή που έπεφτε τη νύχτα και δεν ήταν εύκολο να τον διαβούν. Βαδίζοντας έτσι με τον κατακλυσμό και διασχίζοντας με δυσκολία το ποτάμι, έφτασαν καθυστερημένοι, όταν οι άντρες τους στην πλάτεια ήταν είτε νεκροί είτε αιχμάλωτοι. Όταν συνειδητοποίησαν οι Θηβαίοι πώς είχε η κατάσταση, έστρεψαν την προσοχή τους στους πλατεείς έξω από τα τείχη της πόλης. Ήθελαν να πιάσουν αιχμάλωτους όσους περισσότερους μπορούσαν. Τέτοιους σκοπούς είχαν. Να πιάσουν όμηρους τους χωρικούς της πλάτειας και να τους ανταλλάξουν με τους δικούς τους. Οι πλατεείς έστειλαν κήρυκα και έλεγαν: να μην πειράξετε κανέναν από τους έξω και καμία περιουσία. Διαφορετικά και εμείς σκοτώνουμε όσους κρατάμε ομήρους. Οι Θηβαίοι ισχυρίζονται ότι έδωσαν όρκο. Οι πλατεείς όμως το διαψεύδουν. Οι Θηβαίοι απομακρύνθηκαν από τα εδάφη της πλάτειας χωρίς να πειράξουν τίποτα. Οι πλατεείς μετέφεραν γρήγορα εντός των τυχών όλα τα κτήματα που βρίσκονταν στην ύπαιθρο χώρα. Έπειτα στράφηκαν προς τους αιχμαλώτους. Τους θανάτωσαν. Όλους. Amazing grace, how sweet the sound 180 άντρες. that saved a wretch like me. Λελυμένων λαμπρός των σπορδών, οι Αθηναίοι παρεσκευάζοντο ως πολεμήσαντες. Παρεσκευάζοντο δε και οι Λακεδαιμονίοι και οι Ξύμαχοι. Και πολλά μεν λόγια ελέγετο, πολλά δε χρησμολόγοι εν της μέλουσιν είδων πολεμήσιν. Έτσι δε δήλωσε κινήθη, ο λίγων προτούτων, πρώτερον ούπος εισθήσαν.
428-427, η πολιορκία της Πλάτεας, πράξη δεύτερη. The fourth winter, 428 and 427 BC, the siege of Plataea, Act 2. Οι Πελοποννήσιοι και οι σύμμαχοί τους εκστρατεύουν στη γη της Πλάτεας. Αρχηγός ο Αρχίδαμος Ευξηδάμου, βασιλεύς των Λακεδαιμονίων. Οι διαπραγματεύσεις αρχίζουν. Αρχίδαμε και Λακεδαιμόνοι, δεν είναι δίκαιο ούτε άξιο του ονόματός σας να εκστρατεύσετε εναντίον της γης της Πλάτεας. Γιατί ο Παυσανίας ο Λακεδαιμόνιος, όταν ελευθέρωσε την Ελλάδα από τους Πέρσες, όρισε κανένας να μην έχει το δικαίωμα να εκστρατεύσει εναντίον μας αδίκως. Τώρα εσείς, μαζί με τους Θηβαίους, τους χειρότερους εχθρούς μας, έρχεστε να μας υποδουλώσετε. Για το όνομα των Θεών, μην κάνετε κακό στη γη της Πλάτεας. Μην καταπατήσετε τους παλιούς σας ορκούς. Δίκαια όσα λέτε, Πλατεείς, αρκεί οι πράξεις σας να είναι σύμφωνες με τα λόγια σας. Μείνετε ουδέτεροι. Μην πάρετε το μέρος κανενός. Μας είναι αδύνατο να κάνουμε αυτά χωρίς την κατάθεση των Αθηναίων, αφού οι γυναίκες μας και τα παιδιά μας βρίσκονται ήδη στην Αθήνα. Φοβόμαστε μήπως μόλις αποχωρήσετε εσείς έρθουν οι Αθηναίοι και δεν μας αφήσουν να τηρήσουμε τους όρους. Αφού είναι έτσι, παραδώστε σε εμάς, τους Λακεδαιμονίους, την πόλη και τα σπίτια σας. Δείξτε μας τα όρια της γης σας. Εσείς μπορείτε να φύγετε και να πάτε όπου θέλετε όσο θα διαρκεί ο πόλεμος. Όταν τελειώσει, θα σας επιστρέψουμε ό,τι παραλάβαμε. Θέλουμε πρώτα να γνωστοποιήσουμε τις προτάσεις αυτές στους Αθηναίους. Μέχρι να γίνει αυτό ζητάμε ανακοχή και να μην επιτεθείτε στην πόλη μας. Οι Πλατεείς στέλνουν πρέσβη στην Αθήνα. Αθηναίοι. Πλατεείς! Εμείς οι Αθηναίοι δεν αφήσαμε ποτέ να αδικηθείτε. Ούτε τώρα θα το επιτρέψουμε. Θα σας βοηθήσουμε με όλες μας τις δυνάμεις. Σας ξορκίζω στους όρκους που έχουν δώσει οι πατέρες σας. Μείνετε πιστοί στη συμμαχία. Λακεδαιμόνοι, αποφασίσαμε να μην προδώσουμε τους Αθηναίους. Θα υπομείνουμε ό,τι και αν γίνει, ακόμα και αν βλέπουμε τη χώρα μας να καταστρέφεται. Θεοί και ήρωες που προστατεύετε τη γη της Πλάτεας, γη όπου οι κάτοικοι της και οι πρόγονοί μας νίκησαν τους Μύδους. Μάρτυρες είστε ότι αυτοί πρώτοι παραβίασαν τους όρκους. Επιτρέψτε να τιμωρηθούν. Να περιχαρακωθούν οι Πλατεείς με κορμούς δέντρων. Σωρεύστε χώμα προς την πόλη. Κόψτε ξύλα από τον Κιθερώνα. Στήστε τα σταυρωτά. Φέρτε, στιβάξτε θάμνους, πέτρες, χώμα, ό,τι άλλο χρειαστεί. Δουλεύτε σε βάρδιες για όσο χρειαστεί. Βλέποντας οι Πλατεείς το ανάχωμα να υψώνεται, χτίζουν δεύτερο τείχος με ξύλα και πλήνθους από τα σπίτια τους που τα κατεδαφίζουν. Φτιάχνουν προκαλήματα από δέρματα, ώστε να μην είναι εκτεθειμένοι σε εμπριστικά βέλη. Το τείχος τους φτάνει σε μεγάλο ύψος. Και το ανάχωμα προχωρά με την ίδια ταχύτητα. Οι Πλατεείς τότε ανοίγουν τρύπα στο ανάχωμα και τραβούν το χώμα προς τα μέσα. Οι Πελοποννήσιοι όμως το καταλαβαίνουν. Γεμίζουν καλαμένια κοφίνια με πυλό, ώστε να μην διασκορπίζεται εύκολα όπως το χώμα. Βλέποντας οι Πλατεείς το τέχνασμά τους να υποβίζεται, ανοίγουν σύραγγα και τραβούν πάλι το χώμα προς τα μέσα. Ύστερα χτίζουν νέο τείχος σε σχήμα ημισελήνου. Οι Πελοποννήσιοι φέρνουν πολιορκητικές μηχανές. Μία στείνεται στο ανάχωμα και γκρεμίζει μεγάλο μέρος του τείχους. Τις άλλες μηχανές τις πιάνουν με θηλιές, τις αναποδογυρίζουν. Από τις άκρες δύο κεραιών που εξέχουν του τείχους κρεμούν τεράστιες αλυσίδες με μεγάλα δοκάρια. Τις τραβούν προς τα πάνω. Και μόλις το έμβολο πάει να κρούσει κάποιο σημείο του τείχους, αφήνουν τις αλυσίδες και το δοκάρι πέφτοντας με μεγάλη φόρα σπάει την προεξέχουσα κεφαλή του εμβόλου. Η δε ρήμη εμπίπτουσα απεκάβλιζε το προύχον της εμβολής. Οι πολιορκητικές μηχανές δεν φέρνουν αποτέλεσμα. Το ανάχωμα αντιμετωπίζεται με μηνοειδές αντιτύχισμα. Είναι αδύνατο να κυριεύσουν την πόλη. Σκέφτονται να την περιτυχήσουν. Τέλος! Αποφασίζουν να την πυρπολίσουν. Φέρνουν ξερόκλαδα, τα πετούν μεταξύ τείχους και αναχώματος και σε άλλα μέρη της πόλης. Πετούν αναμένους δαυλούς με θιάφη και πίσα, βάζουν φωτιά. Και γίνεται ο φλόξ! Σάφτει ως Ιουδίσκος για εκείνον τον χρόνο χειροποίητον είδεν. Κανείς μέχρι τότε δεν είχε δει τόσο μεγάλη φωτιά να βάλει ανθρώπου χέρι.
εκεί που ανατέλει ο Αρκτούρος, το έργο είχε τελειώσει. Άφησαν φρουρούς και κατευθύνθηκαν ο καθένας στην πόλη του. Θέρος πέμπτο, 427 π.Χ. Πλατέας Άλωσης, πράξη τρίτη. The fifth summer, 427 BC. The fall of Plataea, Act 3. Στη διάρκεια του καλοκαιριού, μην έχοντας πια τρόφιμα και αδυνατώντας να αντέξουν την πολιορκία, οι Πλατεείς παραδόθηκαν στους Πελοποννησίους. Κατά τη διάρκεια του παρόντος πολέμου, προσφέρατε αγαθές υπηρεσίες στους Λακεδαιμονίους. Η στάση μας υπήρξε άψογη στον πόλεμο με τους Μύδους και στην ειρήνη που ακολούθησε. Τις σπονδές δεν τις παραβιάσαμε πρώτοι εμείς. Αντίθετα, πολεμήσαμε πρώτοι μαζί σας για την ελευθερία της Ελλάδας. Μόνοι εμείς από όλους τους βιωτούς. Στην αυμαχία του Αρτεμισίου και στη μάχη που έγινε στα δικά μας χώματα, σταθήκαμε στο πλευρό το δικό σας και του Παυσανία. Κατά τη διάρκεια του παρόντος πολέμου, προσφέρατε αγαθές υπηρεσίες στους Λακεδαιμονίους. Ειδικά σε εσάς, Λακεδαιμόνοι, τότε που φόβος και τρόμος είχε κυριεύσει τη Σπάρτη, όταν επαναστάτησαν οι Ήλιονες στην Ιθόμη, εμείς στείλαμε το 1/3 της δύναμής μας για να σας βοηθήσουμε. Δεν είναι σωστό να τα ξεχνάτε αυτά. Οι Φιβαίοι μας έκαναν πολλές αδικίες. Και τελευταία επιχείρησαν να καταλάβουν την πόλη μας σε καιρό ειρήνης και μάλιστα σε ημέρα γιορτής. Δίκαια λοιπόν τους τιμωρήσαμε. Κατά τη διάρκεια του παρόντος πολέμου, προσφέρατε αγαθές υπηρεσίες στους Λακεδαιμονίους. Αν νομίζετε ότι οι Θηβαίοι σας είναι τώρα χρήσιμοι, πολύ πιο χρήσιμοι ήμασταν εμείς και οι άλλοι Έλληνες, όταν διατρέχατε μεγάλο κίνδυνο. Όταν εκείνο τον καιρό ο βάρβαρος απειλούσε να υποδουλώσει τους πάντες, εκείνοι εμμύτησαν. Εμμύτησαν! Μην τα ξεχνάτε αυτά! Κατά τη διάρκεια του παρόντος πολέμου, προσφέρατε αγαθές υπηρεσίες στους Λακεδαιμονίους. Θα φανεί τερατώδες να καταστρέψουν την Πλάτεια οι Λακεδαιμόνοι. Μην την εξαφανίσετε εκ θεμελίων από τον ελληνικό κόσμο. Είμαστε εγκαταλελειμμένοι και αβοήθητοι. Εμείς οι Πλατεείς που τα δώσαμε όλα στον αγώνα για την Ελλάδα. Σας εξορκίζουμε, Λακεδαιμόνοι. Μην θανατώσετε αυτούς που δεν πρέπει καθόλου να θανατώσετε. Οι Λακεδαιμόνοι έφερναν έναν τους εχμαλώτους από την Πλάτεια και τους ρωτούσαν. Κατά τη διάρκεια του παρόντος πολέμου, προσφέρατε αγαθές υπηρεσίες στους Λακεδαιμονίους. Όταν απαντούσαν αρνητικά, Τους σκότωναν. Όλους. Ανεξαιρέτως. Την πόλη αρχικά την παρέδωσαν σε εξορίστους από τα Μέγαρα. Ύστερα την κατεδάφισαν εκ θεμελίων. τις γέες τις δίμευσαν και τις παρέδωσαν για εκμετάλλευση στους Θηβαίους. Αυτή την κατάληψη είχαν οι Πλατέες. 93 χρόνια από τότε που η πόλη συμμάχισε με τους Αθηναίους. Αθηναίοι πολίτες, οι περισσότεροι από όσοι έχουν ως τώρα μιλήσει από το βήμα αυτό επενούν αυτόν που πρόσθεσε στην τελετή τον επιτάφιο λόγο, λέγοντας πως είναι καλό να εκφωνείτε προς τιμήν αυτών που έπεσαν στον πόλεμο. Εγώ θα το θεωρούσα αρκετό για άνδρες που απέδειξαν την αρετή τους με έργα να αποδίδονται και οι τιμές, όπως η επίσημη τελετή που βλέπετε να τελείται τώρα. Εδώ, δημοσίως, χωρίς να διακυβεύεται η ιστεροφημία των πολλών από το στόμα ενός ρήτορα, είτε μιλήσει επάξια, είτε ανάξια της αρετής τους. Γιατί είναι δύσκολο να μιλήσει κανείς αντικειμενικά εκεί που με δυσκολία εξασφαλίζεται η κοινή περί αληθείας αντίληψη.
άρξομαι από τον προγόνων πρώτον. Η αρρώστια άρχισε, όπως λένε, πρώτα από την Αιθιοπία. Ύστερα κατέβηκε στο μεγαλύτερο μέρος της χώρας του βασιλέως. Στην Αθήνα ήρθε ξαφνικά και οι πρώτοι που προσβλήθηκαν ήταν οι κάτοικοι του Πειραιά. Λένε πως είχαν δηλητηριάσει τα πηγάδια οι Πελοποννήσιοι. Θα αρχίσω πρώτα από τους προγόνους, γιατί είναι δίκαιο και πρέπον σε τέτοιες περιστάσεις να τιμάμε πρωτίστως τη μνήμη των προγόνων. Εκείνοι αξίζουν τον έπαινο και ακόμα περισσότερο οι πατέρες μας. Γιατί μαζί με όσα κληρονόμησαν οι ίδιοι αποκτήσαμε το κράτος που έχουμε σήμερα, με αγώνες πολλούς, και μας το κληροδότησαν μαζί με τα πρώτα. Το μεγαλύτερο όμως μέρος της επικράτειας το αυξήσαμε εμείς, όσοι σήμερα βιώνουμε την ώριμη ηλικία του πολιτικού βίου και την πόλη θωρακίσαμε ώστε να είναι σε κάθε τομέα όσο το δυνατόν πιο αυτάρκη σε περίοδο πολέμου και ειρήνης. Εγώ τα πολεμικά έργα. Εγώ τώρα θα περιγράψω τον τρόπο μετάδοσης της ασθένειας και τα συμπτώματά της. Γιατί την πέρασα και ο ίδιος και είδα πολύ κόσμο που είχε προσβληθεί από αυτήν. Εγώ τα πολεμικά έργα με τα οποία αποκτήθηκε το κάθε τι και το πώς εμείς οι πατέρες μας αποκρούσαμε με θάρρος Έλληνα ή ξένο εισβολέα, για να μην μακρηγορώ θα παραλείψω. Αλλά με ποια ήθη, με ποιο πολίτευμα και με ποιους τρόπους ζωής επιτύχαμε τη μεγάλη ακμή, αφού αυτά δηλώσω πρώτα, θα έλθω και στον έπαινο των νεκρών. Η αρρώστια ξεκινούσε με πονοκέφαλο και υψηλό πυρετό. Τα μάτια κοκκίνιζαν και έτσουζαν πολύ. Ο φάριγγας γινόταν αιματώδης και η αναπνοή ανέδιδε μία παράξενη δυσοσμία. Το σώμα του αρρώστου ήταν κατακόκκινο, μελανιασμένο, γεμάτο φλίκτενες και βρωμερά εξανθήματα. Οι περισσότεροι πέθαιναν από υψηλό πυρετό την 7η ή την 9η ημέρα. Το πολίτευμά μας δεν μιμείται τους νόμους των άλλων. Αντίθετα, εμείς είμαστε υπόδειγμα κράτους για άλλους παρά μιμητές άλλων. Το πολίτευμά μας καλείται δημοκρατία. Η ασθένεια κατέβαινε στην κοιλιακή χώρα, προκαλώντας έλκη και διάρρεια, από την οποία οι περισσότεροι πέθαιναν από εξάντληση. Δημοκρατία καλείται το πολίτευμά μας. Ύστερα, η αρρώστια πήγαινε στα γεννητικά όργανα και στα δάκτυλα των χεριών και των ποδιών. Οι περισσότεροι, για να ανακουφιστούν, άρχιζαν να κόβουν τους όρχες και τα αιδεία τους, τα δάκτυλα των χεριών και των ποδιών. Κάποιοι έβγαζαν ακόμη και τα μάτια τους. Το χειρότερο όμως ήταν πως μόλις συνέρχονταν λίγο, πάθαιναν ολική αμνησία. Το πολίτευμά μας καλείται δημοκρατία γιατί την αρχή την έχει ο λαός και όχι οι ολίγοι. Οι νόμοι μας εξασφαλίζουν σε όλους ισότητα, ενώ ο κάθε πολίτης ανέρχεται στα δημόσια αξιώματα όχι ένεκα της κοινωνικής του θέσεως, αλλά της προσωπικής του αξίας. Ανεκτικοί στις ιδιωτικές μας συναναστροφές, στα δημόσια απέχουμε από την παρανομία, από σεβασμό προπάντων στους κυβερνώντες και τους νόμους, ιδίως όσοι έχουν θεσπιστεί για την υπεράσπιση των αδυνάτων. Τα όρνεα. Για την αναψυχή του πνεύματος από τους μόχθους, εφήβραμε τρόπους ψυχαγωγίας με αγώνες και θρησκευτικές εορτές, που καθιερώσαμε καθ' όλη τη διάρκεια του έτους, και με ευπρεπείς εγκαταστάσεις, των οποίων τις ανέσεις μπορείτε να χρησιμοποιείτε και να σας βοηθούν να ξεχάσετε τα προβλήματα της ημέρας. Χάριν του μεγέθους της επικρατείας μας, εισάγονται από κάθε γωνιά του κόσμου τα πάντα. Τα όρνεα λοιπόν και τα τετράποδα φιλοκαλούμεν γάρ μετευτελείας και φιλοσοφούμεν άνευ μαλακίες. Όσα τρώνε ανθρώπινο κρέας άρχισαν να εξαφανίζονται. Απόδειξη: μέσα σε λίγες μέρες δεν υπήρχε ούτε σκύλο στην πόλη. Το φοβερότερο όμως από όλα αυτά ήταν η κατάθλιψη. Όταν καταλάβαινε δηλαδή κανείς ότι είχε αρρωστήσει και επειδή κολούσαν την αρρώστια ο ένας με τον άλλον, πέθαιναν αράδα, σαν τα ζώα. Συγκεφαλαιώνοντας, η Αθήνα αποτελεί σχολείο της Ελλάδος. Σαν τα ζώα. Ο όλεθρος
συντελούνταν σε συνθήκες απολύτου αναρχίας. Οι νεκροί κοίτονταν ο ένας πάνω στον άλλον. Άλλοι, μισοπεθαμένοι, κυλιούνταν στους δρόμους, να φτάσουν την τελευταία βρύση για να πιούν έστω και λίγο νερό. Τα ταφικά έθιμα καταπατήθηκαν. Ο καθένας έθαβε τους νεκρούς του όπως. Γιατί οι άνθρωποι δεν ήξεραν πλέον για πόσο και αν θα ζήσουν. Αυτοί λοιπόν οι νεκροί φάνηκαν καθόλου αντάξιοι της πόλεως. Ανδρών γάρ επιφανών, πάσα γητά. Αυτούς τους νεκρούς πρέπει να έχετε υπόδειγμα, διότι το εύδαιμον, το ελεύθερο, το εύξηνο. Οι λοιποί επιζώντες, δεν έχετε παρά να εύχεστε το πατριωτικό σας φρόνημα να τύχει μεγαλύτερης ασφάλειας. Βέρος 7ο. 425 π.Χ. Κερκυραίων στάσεις. Τελευταία πράξη. Αθηναίοι φτάνοντας στην Κέρκυρα επιχειρούν μαζί με τους δημοκρατικούς Κερκυραίους να επιτεθούν στους ολιγαρχικούς Κερκυραίους. Κυριεύουν το οχύρωμα, όπου έχουν καταφύγει οι ολιγαρχικοί. Οι ολιγαρχικοί συνθηκολογούν, με τον όρο να παραδώσουν τα όπλα. Οι αρχηγοί όμως της δημοκρατικής παράταξης των Κερκυραίων, επειδή φοβούνται μήπως οι Αθηναίοι δεν θανατώσουν τους ολιγαρχικούς Κερκυραίους, τους συμπολίτες τους, τους συλλαμβάνουν όλους και τους κλείνουν όλους σε ένα μεγάλο οίκημα. Έπειτα τους περνούν δεμένους τον ένα με τον άλλο, ανάμεσα σε δύο στρατιές παραταγμένων οπλιτών, που τους χτυπούν με μαστί. τους πληγώνουν κατά βούληση αν τύχει κάποιος να δει κάποιον προσωπικό εχθρό του. Τους διαπομπεύουν και σκοτώνουν με αυτόν τον τρόπο πολλούς. Πάνω από 60 άντρες, χωρίς να το αντιληφθούν εκείνοι που ήταν μέσα στο οίκημα. Μόλις όμως το κατάλαβαν, κάνουν εκκλήσεις στους Αθηναίους. Εάν Αθηναίοι θέλετε την εξόντωσή μας, να μας θανατώσετε εσείς, οι ίδιοι. Δεν προτιθέμεθα να βγούμε από το κτίριο. Οι δημοκρατικοί Κερκυραίοι ανεβαίνουν πάνω στις στέγες, ξυλώνουν την οροφή και... χτυπούν. Από πάνω με κεραμίδια και τόξα. Τους ολιγαρχικούς που βρίσκονται μέσα στο κτίριο. Εκείνοι προσπαθούν να προφυλαχτούν όπως όπως. Οι περισσότεροι αυτοκτονούν, πήγοντας το λαιμό τους στα βέλη. Άλλοι κρεμιούνται από σκοινιά και από φλωρίδες που κόβουν από τα ρούχα τους. Όλη τη νύχτα ξέκαναν τους εαυτούς τους. Όλη τη νύχτα οι άλλοι από πάνω τους χτυπούσαν. Όταν ξημέρωσε σόριασαν τους νεκρούς πάνω σε άμαξες και τους μετέφεραν έξω από την πόλη. Όσες γυναίκες συνέλαβαν, τις πούλησαν δούλες. Gece karanlıkta her yer sessizdi. Önce ne olduğunu anlamadık. Uzaktan bazı çığlıklar geldi. Daha sonra çığlıklar bize doğru yaklaştı. Evlerimizin tepesine düşen bombalarla uyandık. Geldiklerinde önce erkekleri aldılar. Karınlarına kılıçlarını sapladılar, kafalarını kestiler. Saniyeler içinde her yer ölü bedenlerle dolmuştu. Her yer kan kokuyordu. Sonra sıra bize geldi. Saçımızdan çektiler, tokatladılar, karnımıza tekme attılar. Çocuklarımızın gözü önünde hepimize tecavüz ettiler. Çocuklarımızı öldürdüler ve biz hiçbir şey yapamadık. Hamile kadınların karınlarını kesip içinden bebeklerini aldılar. Beni duyuyor musunuz? Bebek! Bebek! Όσες γυναίκες συνέλαβαν, τις πούλησαν όλες δούλες. Se
π.Χ. Μήλου άλωσης. Οι Αθηναίοι εκστρατεύουν εναντίον της Μήλου με 30 δικά τους πλοία, 6 ηχιακά, 2 λεσβιακά, με 1.200 οπλίτες, 300 τοξότες και 1.500 οπλίτες από τους νησιώτες συμμάχους. Οι Μήλοι, άπικοι των Λακεδαιμονίων, αρνούνται να υποταχθούν στους Αθηναίους. Οι Αθηναίοι αρχίζουν να τους πιέζουν. Βρίσκονται σε κατάσταση ανοιχτού πολέμου. Οι Αθηναίοι αρχίζουν να ετοιμάζονται για εχθροπραξίες. Αποκλίνουν τους Μιλίους και γλυκά με τείχος. Και αφού αφήσουν φρουρά από δικούς τους και συμμάχους στη ξηρά και στη θάλασσα, αποχωρούν με το μεγαλύτερο μέρος του στρατού. Οι υπόλοιποι μένουν, πολιορκούν την πόλη. Καταφτάνει από την Αθήνα άλλο στρατός, με αρχηγό το Φιλοκράτη του Δημαίου. Η πολιορκία γίνεται ακόμη πιο στενή. Κάποια εκ των έσω προδοσία. Προδοσία εκ των έσω. Αναγκάζει τους Μιλίους να συνδικολογήσουν, υπό τον όρο ότι θα αποφασίσουν οι Αθηναίοι για την τύχη τους. Οι Αθηναίοι σκοτώνουν όλους τους ενηλίκους. Εξαντραποδίζουν γυναίκες και παιδιά. Ναι, γυναίκες και παιδιά.你觉得如果有一天发生战争，你会变成谁？你觉得民主 （democracy） 有用吗？如果有一天发生战争，我不是学生，也不是艺术家，也不是导演，我只是一个女人。到时候只剩下的是灾难 （catastrophe）。 İşte gördünüz, Yunan şehirlerinde yaşanan savaş geçmiş değil. Sanmayın ki koltuklarınızda oturan sizler güvendesiniz. Anarşi. That is how savagely the civil war progressed in the cities of Greece. And it was the more shocking for being the first of the revolutions. Because later, virtually the whole of the Greek world suffered this disaster. Kepepese, holake halapatis polisi, gignomena, men ke ai esomena, eus an I afti, physis anthropon I. This is what happened and will always happen as long as human nature remains the same. 如果发生战争，我不会再是一个游客，我也不会来到这里，希腊。No words nor oaths have the force to put a stop to it. This civil war brought every form of depravity to the Greek world, and simple decency was left out of sight. In peaceful times, both cities and individuals behave morally, unless they fall unwillingly to dire circumstances. When war steals away the comforts of daily life, it becomes a teacher of violence and transforms men's passions to reflect their hostilities. And simple decency is left out of sight. Andro apifano pasa I tafus. Holomos, Οι άνθρωποι, όταν αρχίζουν κάτι, πέφτουν πάνω του με ζήλο. Γιατί οι άνθρωποι είναι φιλόδοξοι και ανίδεοι. Ήταν πολύ νεολαία της Αθήνας τότε. Πολύ και νεολαία της Πελοποννήσου. Όλοι τους νεοσύλλεκτοι στρατιώτες. Νέοι και άπειροι στη ζωή, νέοι και άπειροι στο θάνατο. Ο μύθος του πολέμου Θανάση Μισαγίνη και ολόκληρη η Ελλάδα ανήσυχος θεατής στο εμφύλιο δράμα που μόλις άρχιζε. Ανέμενε να δει πώς γίνεται οικείο αίμα. Όταν οι δύο πρώτες πόλεις των Ελλήνων με μίσος ανώσιο ακόνιζαν τα μαχαίρια. Αυτά έχοντας κατά νου, μην αφήνετε να σας καταβάλει ο φόβος του πολέμου. Έχοντας επιδείξει τη δύναμή μας με περίτρανες αποδείξεις και τεκμήρια, θα μας θαυμάσουν οι σημερινές γενιές και οι επόμενες γενιές, χωρίς να έχουμε ανάγκη τον Όμηρο να μας δοξάσει, ούτε άλλους ποιητές που πρόσκαιραν να μας θέρπουν με αυταπάτες
στη συνέχεια θα διαλύσει η ιστορική αλήθεια.